Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την ευκαιρία να μιλήσω για αυτή την τόσο παρεξηγημένη σχέση ανάμεσα στη δικτατορία των συνταγματαρχών και την οικονομία. Για να τοποθετήσουμε τη δικτατορία 67-74 στο πλαίσιο της οικονομικής ιστορίας του 20ου αιώνα, πρέπει να την αντιληφθούμε καταρχήν ως ένα επεισόδιο του ψυχρού πολέμου. Όπως όλοι γνωρίζουμε, η οικονομική ανάπτυξη και η μαζική κατανάλωση ήταν από τα κύρια πεδία του ψυχρού πολέμου και εμπολής σε αυτά κρίθηκε και η έκβασή του. Ο Κέινς αποδείχθηκε αποτελεσματικότερος από την αιμονή στη βαριά βιομηχανία. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, από την πρώτη στιγμή της αμερικανικής παρέμβασης στον εμφύλιο, το σχέδιο Μάρσαλ στόχευσε και εν τέλει πέτυχε την ανόρθωση του κράτους και της οικονομίας που προηγουμένως είχαν πλήρως καταρρεύσει. Στη συνέχεια, οι δυτικοί σύμμαχοι συνέβαλαν καθοριστικά στη διαμόρφωση ενός μοντέλου οικονομικής πολιτικής που εξασφάλιζε γρήγορους ρυθμούς ανάπτυξης σε συνδυασμό με δημοσιονομική και νομισματική σταθερότητα. Τα αποτελέσματα, ιδίως μετά το 1960, ήταν εντυπωσιακά. Μέσα σε λίγα χρόνια συντελέστηκαν βαθιές διαρθρωτικές αλλαγές. Εξυγχρονισμός της γεωργίας, μιλάμε πάντα με τα συγκριτικά δεδομένα της εποχής, ραγδαία εκβιομηχάνηση, μεγάλη αύξηση του κατακεφαλήν εισοδήματος. Βλέπουμε γρήγορα σε αυτό το διάγραμμα. Με το πράσινο είναι η απασχόληση στη γεωργία, που μειώνεται ραγδαία μετά το 1961 και αντίστοιχα με αυτό που φαίνεται ως μπλε ή μοβ, πιο σκούρο, είναι η άνοδος της απασχόλησης στη βιομηχανία και γενικά στο δευτερογενή τομέα και το γαλάζιο αντίστοιχα η αύξηση απασχόλησης στις υπηρεσίες. Πρέπει εδώ να τονίσουμε ότι από το 1960 και μετά η Ελλάδα μπήκε σε μια τυπική φάση οικονομικής εξέλιξης που ακολουθούν λίγο πολύ όλες οι χώρες σε κάποια στιγμή της σύγχρονης ιστορίας τους. Τη φάση αυτή τη χαρακτηρίζει η μεταφορά παραγωγικών πόρων και ιδίως εργαζομένων από τον παραδοσιακό αγροτικό τομέα στους αστικούς τομείς της οικονομίας, δηλαδή στη βιομηχανία και στις υπηρεσίες, οι οποίοι έχουν πολύ υψηλότερη παραγωγικότητα. Όταν η μεταφορά αυτή είναι ραγδαία, όπως έγινε στην Ελλάδα το 60, αλλά και στην Κίνα των πρόσφατων δεκαετιών, η ανάπτυξη μπορεί να είναι εξαιρετικά γρήγορη και να πλησιάζει ρυθμούς της τάξης του 10% ετησίως. Απ' την άλλη πλευρά, η ανάπτυξη αυτού του είδους μπορεί να χαρακτηριστεί εύκολη και οπωσδήποτε δεν μπορεί να επαναληφθεί. Η παρατήρηση είναι επίκαιρη. Συχνά ακούμε από διάφορες πλευρές ότι η οικονομική ανάπτυξη της δεκαετίας του 1960 θα μπορούσε να αποτελέσει παράδειγμα προς μίμηση για τη σημερινή Ελλάδα. Πρόκειται για σοβαρή ανακρίβεια. Δεν υπάρχουν πια πολλοί άριθμοι παραδοσιακοί και υποαπασχολούμενοι αγρότες, οι οποίοι θα μπορούσαν να πολλαπλασιάσουν την παραγωγικότητά τους απλώς μετακινούμενοι σε αστικές εργασίες, ούτε ακόρεστη ζήτηση για νέες οικοδομές, τις οποίες να χτίζουν οι πρώην αγρότες ως οικοδόμοι ή να παίρνουν για πρίκα στις κόρες τους για να μετακομίσουν στην πόλη. Η ραγδαία ποσοτική ανάπτυξη της δεκαετίας του 60 υπήρξε ένα ανεπανάληπτο φαινόμενο. Οι καιροί μας απαιτούν πολύ πιο σύνθετες και ποιοτικά διαφοροποιημένες λύσεις. Η ταχύ ανάπτυξη της οικονομίας των μεγάλων πόλεων μετά το 1953, που από το 1962 πήρε εκρηκτικές διαστάσεις, συνδυάστηκε με το λιώσιμο των μετεμφυλιακών πάγων και με την αναγέννηση της κοινωνίας, που έβγαινε πλέον από το λίθαργο. Κατά την πρώτη καραμανλική περίοδο, υπό τον φόβο που προκάλεσε η μεγάλη άνοδος της ΕΔΑ στις εκλογές του 1958, συντελέστηκαν ουσιαστικές βελτιώσεις στην οργάνωση του κράτους, ταυτόχρονα βεβαίως με την επεξεργασία σχεδίων έκτακτης ανάγκης και με την ενίσχυση των παρακρατικών μηχανισμών για κάθε ενδεχόμενο, που όπως είδαμε λίγο μετά χρησιμοποιήθηκαν. Ακολούθησε η απαρχή μιας σημαντικής στροφής με την άνοδο της Ένωσης Κέντρου στην εξουσία, αύξηση των δαπανών για την παιδεία, βελτιώσεις μισθών και συνολικότερα το κλίμα της άνοιξης εκείνης της περίοδου που μετέπειτα χαρακτηρίστηκε χαμένη. Τι θα είχε σημάνει για την Ελλάδα η συνέχιση εκείνης της άνοιξης, διαβάζοντας κείμενα των ετών 1958-1967, βλέπει κανείς ένα υψηλό επίπεδο προβληματισμού και δημοσίου διαλόγου που δεν έχει κανένα ανάλογό του
στις επόμενες περιόδους. Αν η δημοκρατική πορεία της χώρας είχε συνεχιστεί απρόσκοπτα, είναι πιθανό οι ρυθμοί μεγέθυνσης να ήταν κάπως χαμηλότεροι, η μεγέθυνση του ΑΕΠ, αλλά η ελληνική οικονομία θα είχε μάλλον εξελιχθεί ομαλότερα και θα ήταν καλύτερα προετοιμασμένη για τις αλλαγές που ήδη άρχιζαν στο παγκόσμιο οικονομικό σύστημα. Βλέπουμε εδώ σε αυτό το γράφημα πάνω η γκρίζα περιοχή δείχνει την απασχόληση στη βιομηχανία και στο δευτερογενή τομέα. Βλέπουμε ήδη ότι μετά τα μέσα της δεκαετίας του 60, παντού η απασχόληση στη βιομηχανία υποχωρεί και προετοιμάζεται η φάση, η μετέπειτα της μεταβιομηχανικής, ας το πούμε, εποχής. Βλέπουμε ότι η Ελλάδα ακόμη τότε είναι πολύ μακριά από αυτό, το προσεγγίζει πολύ αργότερα. Στην περιοχή την ροζ κόκκινη, εκεί είναι η περίοδος της δικτατορίας. Δυστυχώς η ζωντάνια της περίοδου εκείνης, της προδικτατορικής, αποδείχτηκε πολύ δύσπεπτη για τα στενά περιθώρια που άφηναν οι ψυχροπολεμικές πολιτικές πραγματικότητες και προτεραιότητες. Η επιβολή της Χούντας ήταν κατά μεγάλο μέρος η αντίδραση του φοβικού βαθέως κράτους στις κοινωνικές και πολιτικές μεταβολές που έφερε μαζί της η εκρηκτική οικονομική ανάπτυξη της δεκαετίας του 60. Αντίδραση που σαφώς είχε την ενθάρρυνση και την υποστήριξη των Αμερικανών. Διαπιστώνεται λοιπόν στο σημείο αυτό μια πολύ βασική αντίφαση στη στρατηγική του Δυτικού Μπλόκου για την Ελλάδα εκείνα τα χρόνια. Για να στηρίξουν τις φίλες δυνάμεις των εμφύλιων και στη συνέχεια να αποτρέψουν την ανάκαμψη της αριστεράς, οι Ατλαντικοί σύμμαχοι έλαβαν σημαντικά μέτρα για την οικονομική ανάπτυξη στην Ελλάδα. Αναφέραμε ήδη το σχέδιο Μάρσαλ, υπάρχουν οι συμφωνίες για τη μετανάστευση Ελλήνων εργατών στο Βέλγιο, στη Δυτική Γερμανία, νωρίτερα στην Αυστραλία και βεβαίως η Συμφωνία Σύνδεσης με την Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα το 1961. Όταν όμως τα μέτρα αυτά αρχίζουν να αποδίδουν καρπούς, η οικονομία απογειώνεται, δημιουργούνται δυναμικές που εγχώρησαν τις συντηρητικές δυνάμεις και οι Αμερικανοί θεωρούν ότι δεν μπορούν πια να ελέγξουν στο πλαίσιο του δημοκρατικού πολιτεύματος και αποφασίζουν να ευνοήσουν την επιβολή δικτατορίας. Η δικτατορία ως πολιτικό εγχείρημα και ως οικονομική πολιτική ήταν μια απόπειρα να συνεχιστεί η ισχυρή οικονομική ανάπτυξη που είχε αρχίσει από το 1961 με ταυτόχρονη αποστήρωση των αποσταθεροποιητικών συνεπειών που είχε η ανάπτυξη αυτή για το συντηρητικό, κοινωνικό και πολιτικό καθεστώς. Ως προς τη συνέχιση της ισχυρής μεγέθυνσης, το εγχείρημα σημείωσε αρχικά επιτυχία. Η μεγέθυνση διατηρήθηκε για όσο καιρό το επέτρεπε η ευνοϊκή διεθνή συγκυρία. Η επιβολή της δικτατορίας συνοδεύτηκε από τη διατήρηση των προηγούμενων υψηλών ρυθμών οικονομικής μεγέθυνσης. Είναι επίσης πολύ πιθανό η βελτίωση του εισοδήματος, παρόλο που ήταν γρήγορη από τις αρχές της δεκαετίας του 60, να έγινε αισθητή ιδίως στην Ήπεθρο μετά το 1968. Και αυτό όχι επειδή η επιβολή της δικτατορίας αποτέλεσε κάποια τομή από αυτή την άποψη, αλλά επειδή απαιτήθηκε κάποιος χρόνος μέχρι να διαχυθεί η αύξηση του εισοδήματος που είχε αρχίσει πριν τη δικτατορία σε ευρύτερα κοινωνικά στρώματα και στις κοινωνίες της περιφέρειας. Στην εμπέδωση αυτής της αίσθησης συνετέλεσε και η διαγραφή των αγροτικών χρεών το Μάρτιο του 1968, που είχε άλλωστε ακριβώς αυτό το στόχο, να εξασφαλίσει μαζική συνένεση για το δικτατορικό καθεστώς. Στη συνέχεια όμως η νομισματική κρίση του δολαρίου το 1971 και η πρώτη πετρελαϊκή κρίση τον Οκτώβριο του 1973 οδήγησαν σε έντονο πληθωρισμό και εν τέλει σε οικονομικό χάος. Εκεί ακριβώς φάνηκε η τεράστια ικανότητα του δικτατορικού καθεστώτος. Οι πρόχειροι και αμήχανοι αυτοσχεδιασμοί στο πεδίο της οικονομικής πολιτικής κάθε άλλο παρά κατάφεραν να επιλύσουν τα προβλήματα. Το 1974, σε συνδυασμό με τα τεράστια πολιτικά προβλήματα και τα προβλήματα εξωτερικών σχέσεων που είχαν στο μεταξύ ανακύψει, σημειώθηκε βαθιά ύφεση. Το κατακεφαλήν εισόδημα μειώθηκε κατά 7 ολόκληρες ποσοστιαίες μονάδες. Η αποτυχία των ερασιτεχνικών χειρισμών της Χούντας στο πεδίο της οικονομίας συνέβαλαν και αυτοί σημαντικά στην κατάρρευσή της.
Η ύφεση του 1974 αποδείχθηκε βραχεία. Προανήγγειλε όμως αυτό που επρόκειτο να συμβεί λίγα χρόνια μετά. Μετά τη μεταπολίτευση, οι θετικοί ρυθμοί επανήλθαν για 5 χρόνια, μετριότεροι σε σχέση με το παρελθόν, έως το ξέσπασμα της δεύτερης πετρελαϊκής κρίσης το 1979. Αυτό είναι ένα, νομίζω, αρκετά ενδιαφέρον γράφημα που δείχνει με μπλε σκούρο είναι ακαθάριστο εγχώριο προϊόν ανακατακεφαλήν σε σταθερά εισοδήματα αγοραστικής δύναμης, που είναι λίγο πιο συγκρίσιμο από ότι είναι ένα πιο νομισματικό μέγεθος. Λοιπόν, με μπλε βλέπουμε την πορεία της Ελλάδας από το 1970 μέχρι πρόσφατα. Βλέπουμε στην αρχή τη γρήγορη αύξηση του ακαθάριστου του κατακεφαλήν εισοδήματος, που ξεκινάει από το 60 και συνεχίζεται μέχρι το 73, την ξαφνική πτώση το 74, μετά μέχρι το 79 την ανάκαμψη της εποχής της μεταπολίτευσης και μετά βλέπουμε μια μεγάλη περίοδο ουσιαστικά σχεδόν στασιμότητας. Έχει ενδιαφέρον ότι υπάρχουν 3 ζώνες σε αυτό το γράφημα που αποτελούνται από τους δείκτες για διάφορες ομάδες χωρών. Η πρώτη, η MOV πάνω, που είναι μια μεγάλη ομάδα αναπτυγμένων χωρών, Ολλανδία, Ισλανδία, Αυστραλία, Καναδάς, Γερμανία, Γαλλία και άλλες. Βλέπουμε ότι η Ελλάδα τίνει στην πρώτη περίοδο να μπει σε αυτή τη ζώνη. Στη συνέχεια φεύγει από εκεί και μπαίνει σε μια ζώνη που είναι Ισπανία, Ισραήλ, Πορτογαλία, Τσεχία είναι αργότερα τα στοιχεία, έτσι, το οποίο ακολουθεί. Βλέπουμε ότι στην περίοδο αμέσως μετά το σταμάτημα της γρήγορης ανάπτυξης της περίοδου 1953-1973, ουσιαστικά η Ελλάδα αλλάζει, πάβει να ακολουθεί την πρώτη κατηγορία χωρών. Το 1979 οριοθετεί το τέλος μιας σχεδόν 30ετούς περίοδου που είχε ως κύρια χαρακτηριστικά την ταχεία μεγέθυνση με παράλληλη διατήρηση της δημοσιονομικής σταθερότητας. 5 χρόνια μετά την πτώση της δικτατορίας, η ελληνική οικονομία εισήλθε σε μια κρίση που επρόκειτο να διαρκέσει σχεδόν 1,5 δεκαετία. Το μοντέλο ανάπτυξης που είχε διαμορφωθεί στη μεταπολεμική περίοδο ανατράπηκε πλήρως, η πορεία εκ βιομηχάνης ανακόπηκε οριστικά. Μπορούμε να το δούμε. Και εδώ βλέπουμε την μπλε γραμμή, πως σταματάει η αύξηση της απασχόλησης στην βιομηχανία. Οι βασικές βιομηχανικές μονάδες της προηγούμενης περίοδου πτώχευσαν και τα κρατικά ελλείμματα άρχισαν να αυξάνονται. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι η ελληνική οικονομία εισήλθε σε μια βαθιά κρίση προσανατολισμού χωρίς τα απαραίτητα εφόδια για να την αντιμετωπίσει αποτελεσματικά. Η κρίση αυτή χαρακτηρίστηκε κυρίως από το παραγωγικό αδιέξοδο της χώρας και την απώλεια στη διεθνή ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Από τη μια μεριά, το αυξανόμενο ενεργειακό κόστος κατέστησε τα όριμης τεχνολογίας, δηλαδή όχι τεχνολογίες αιχμής, ελληνικά βιομηχανικά προϊόντα μη ανταγωνιστικά σε σχέση με άλλα αντίστοιχα νεοεισερχόμενων τότε χωρών με πολύ χαμηλό εργατικό κόστος και ταυτόχρονα αυξήθηκαν, όπως ήταν φυσικό, οι επί μακρό χρονικό διάστημα συμπιεσμένες αμοιβές. Βλέπουμε εδώ σε αυτό το γράφημα που έχει μετακινηθεί το κόκκινο λόγω αλλαγής υπολογιστή, ότι στην περίοδο 61-68 η ετήσια αύξηση της παραγωγικότητας είναι μεγαλύτερη από την ετήσια αύξηση μισθών, ή μάλλον η ετήσια αύξηση μισθών είναι μικρότερη από την αύξηση της παραγωγικότητας, αλλά είναι στο 60%. 69-73, στην περίοδο της Χούντας, η αύξηση της παραγωγικότητας συνεχίζει στον ίδιο ρυθμό, η αύξηση μισθών όμως είναι πολύ χαμηλότερη, είναι στο 1/3. Και βεβαίως μετά τη μεταπολίτευση,
όπως ήταν φυσικό, έρχεται να ανακτήσει ένα σημαντικό μέρος του χαμένου εδάφους. Πολιτικά ήταν προφανώς πια μη διαχειρίση, μη διατήρηση αυτής της υστέρησης. Απ' την άλλη πλευρά, η Ελλάδα δεν κατάφερε να ακολουθεί στην υπόλοιπη Δυτική Ευρώπη στη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας μέσω τεχνολογικής διαφοροποίησης των προϊόντων και της καινοτομίας. Αποουσίαζε η γνώση, ο προσανατολισμός, ο προβληματισμός, η θεσμική υποστήριξη. Η περίοδος της δικτατορίας, κατά την οποία οι βασικές οικονομικές πολιτικές δεν άλλαξαν κατά πολύ, η δε οικονομική μεγέθυνση εξακολούθησε αμύωτη, ήταν ακριβώς η περίοδος κατά την οποία θα μπορούσαν και θα ήταν φυσιολογικό να είχαν συντελεστεί θεσμικές μεταβολές και ποιοτικές βελτιώσεις, που όμως παρεμποδίστηκαν από τις πολιτικές συνθήκες. Ένας ποσοτικός δείκτης της ποιοτικής υποβάθμισης και του πλήγματος που επέφερε η δικτατορία στην εξέλιξη, την ευρύτερη τεχνολογική προετοιμασία της χώρας, μπορεί να είναι η πορεία των κρατικών δαπανών για την εκπαίδευση, που βλέπουμε σε αυτό το γράφημα. Πάλι εδώ είναι η κόκκινη περιοχή, είναι η περίοδος της δικτατορίας. Βλέπουμε ότι ενώ οι δαπάνες για την εκπαίδευση σαν ποσοστό του ΑΕΠ αυξάνονται διαρκώς και ουσιαστικά σε όλη την περίοδο, όπως είναι επόμενο, στην περίοδο της δικτατορίας έχουμε μια υποχώρηση. Δεν υποχώρησε από απόλυτους όρους, δηλαδή αυξάνονται οι δαπάνες, αλλά υστερούν σε σχέση με το ραγδαία αυξανόμενο εισόδημα. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Φυσικά θα μπορούσαμε να έχουμε πολλούς άλλους δείκτες, πιο ποιοτικούς, αλλά διάλεξα αυτόν ως έτσι ένα πολύ αδρό, αλλά που δείχνει ξεκάθαρα κάποια πράγματα. Συνοψίζοντας, νομίζω ότι η δικτατορία αποπροσανατόλισε την ελληνική οικονομία και κοινωνία και συνέβαλε καθοριστικά στο να χαθούν σημαντικές ευκαιρίες οικονομικής ανάπτυξης και βιώσιμου και κυρίως έγκαιρου δομικού μετασχηματισμού. Για να συνδέσουμε αυτή την παρατήρηση με όσα αναφέραμε προηγουμένως, μπορούμε να πούμε ότι η απόπειρα αποστήρωσης της οικονομικής ανάπτυξης από τις κοινωνικές και πολιτικές της προεκτάσεις οδήγησε εν τέλει στην αναίρεση της ίδιας της οικονομικής ανάπτυξης. Σήμερα ζούμε εντονότερα από ποτέ τι σημαίνει μια περίοδος μεγέθυνσης χωρίς επαρκείς διαρθρωτικές προσαρμογές που ακολουθείται από κατάρρευση της αναπτυξιακής πορείας. Πόσα αλήθεια από τα σημερινά μας προβλήματα δεν θα υπήρχαν αν η ελληνική δεκαετία του 60 είχε εξελιχθεί ομαλότερα. Φαίνεται ότι η επιβολή της δικτατορίας εμπόδισε τη μετεξέλιξη της ελληνικής οικονομίας προς ένα περισσότερο βιώσιμο πρότυπο, τη στιγμή ακριβώς που η μετεξέλιξη αυτή ήταν εφικτή. Φυσικά το πρόβλημα δεν ήταν απλώς οι συνταγματάρχες. Όπως ήδη αναφέραμε, η εκτροπή από τη δημοκρατική ομαλότητα μετά τα μέσα της δεκαετίας του 60 και ως το 74 στην Ελλάδα εντάσσεται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου. Και όπως σε κάθε πόλεμο, το πρώτιστο μέλημα ήταν η επικράτηση του αντιπάλου. Το δε μέλλον της οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης, όπως άλλωστε και της δημοκρατίας στην Ελλάδα, αποτελούσε για τους ηγέτες του δυτικού κόσμου παράπλευρη απώλεια. Ίσως όχι ευχάριστη, αλλά οπωσδήποτε ανεκτή. Ευχαριστώ.